καλησπέρα και από μένα. Ως μέλος της πρωτοβουλίας για τους ελεύθερους χώρους στο Πειραιά, αλλά και λόγω εποχής και καιρού, σκέφτηκα να κάνω μια παρέμβαση με θέμα το Μεγιαλό και την παραλία, μεταφέροντας και ένα παράδειγμα από την πόλη μου. Ειδικότερα θα προσπαθήσω να αναδείξω τις αντιφάσεις του θεσμικού πλαισίου, τα διακυβευόμενα συμφέροντα, αλλά και τις κινητοποιήσεις στους κοινόχρηστους αυτούς χώρους. Έχει ενδιαφέρον να σκεφτεί κανείς πως ένας χώρος όπως αυτόν της παραλίας, αν ρωτήσεις ένα μικρό παιδί να στον περιγράψει, πάρα πολύ εύκολα θα σου αναφέρει στιγμές από μπάνιο στη θάλασσα, παιχνίδι, ελευθερία. Όμως στο δικό μας ενήλικο κόσμο είναι ένας χώρος που ο ορισμός και η διαχείρισή του περιγράφεται με πολύ αντικρουόμενους μεταξύ τους νόμους. Καταρχήν, σύμφωνα με την ομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας, οι ακτές αποτελούν ευθέως αντικείμενο της επιβαλλόμενης από το άρθρο 20 του Συντάγματος Προστασίας του Περιβάλλοντος. Σύμφωνα με τον νόμο 2971 του 2001, ο Αγιαλός και η παραλία είναι κοινόχρηστα πράγματα, εκτός συναλλαγής και ανήκουν κατά κυριότητα στο δημόσιο. Αποτελούν ζώνες του οικοσυστήματος και η προστασία τους αποτελεί ευθύνη του κράτους. Κύριος προορισμός τους, να το κρατήσουμε αυτό, είναι η ελεύθερη και απόλυτη πρόσβαση σε όλους. Με τα δεδομένα αυτά, η διοίκηση, στην οποία εναπόκειται η προστασία και η διαχείριση των παραλιών, θα πρέπει να λαμβάνει όλα τα απαραίτητα μέτρα για την προστασία της και αν αποφασίζει να παραχωρήσει τη χρήση τους, θα πρέπει να σταθμίζει τα τυχόν αντικρουόμενα συμφέροντα, όπως είναι η απόλαυση ενός περιβαλλοντικού αγαθού και η οικονομική ανάπτυξη των ακτών, απ' την άλλη. Αφού ανέφερα λοιπόν το νομοθετικό πλαίσιο για τον Μεγιαλό και την παραλία, αξίζει να αναφερθώ σε ένα παράδειγμα από την καθημερινή ζωή. Ένα παράδειγμα από την πόλη μου. Στις 30 Ιανουαρίου του 2012, το Δημοτικό Συμβούλιο Πειραιά αποφασίζει να αξιοποιήσει και να διαθέσει τις παραλίες Πειραιά και Βοτσαλάκια. Η σύμβαση παραχώρησης προβλέπει για τις δύο κλάσ, δημιουργία αναψυκτηρίου, ανάπτυξη τραπεζοκαθισμάτων, τοποθέτηση ομπρελών, ξαπλωστρών, οργανωμένου χώρου πάρκινγκ, θερινού κινηματογράφου στα Βοτσαλάκια και άλλα πολλά. Το Μάιο πραγματοποιείται ο διαγωνισμός και με τη μορφή μίσθωσης και κατακυρώνεται ετήσιο μίσθωμα 81.000 ευρώ για τα Βοτσαλάκια και 52.000 ευρώ για τη Φρεατίδα. Οι δύο πιλωτικοί διαγωνισμοί για τις παραλίες είναι παράνομοι, καθώς οι αποφάσεις του ΔΣ αποστολής δεν έχουν ακυρωθεί. Οι παρευρισκόμενοι δημότες μέλη της πρωτοβουλίας κατοίκων για τις δύο παραλίες, που αντιδρούν μέχρι και σήμερα για την παραχώρησή τους, συνεχίζουν τις κινητοποιήσεις τους, μέχρι και σήμερα ναι, εκείνο τον καιρό απειλούνται με συλλήψεις και εξυδρίζονται. Οι δύο παραλίες τελικά δίνονται στον ίδιο γνωστό επιχειρηματία που επί σειρά ετών διατηρεί κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος στην παραλία Βοτσαλάκια. Το τελευταίο λειτουργεί μέχρι και σήμερα με ευθύνη και του νυν δημάρχου κ. Μόραλη, χωρίς άδεια, ενώ έχει κριθεί αυθαίρετο τόσο από το ΚΑΣ όσο και από την Δημοτική Υπηρεσία. Ειδικότερα εκκρεμούν 3 πρωτόκολλα κατεδάφισης από το 2005 μέχρι το 2014, τα οποία παραμένουν ανεκτέλεστα, καθώς επίσης και 3 πρωτόκολλα καθορισμού αποζημίωσης αυθαίρετης χρήσης δημόσιου κτήματος, τα οποία δεν έχουν αποπληρωθεί. Με αφορμή το παραπάνω παράδειγμα, αξίζει να σημειωθεί για να έχουμε και τη μεγάλη εικόνα ότι σύμφωνα με στοιχεία του 2010 από το ΙΠΕΚΑ, στη ζώνη του Αιγιαλού υπάρχουν 250.000 παράνομα κτίσματα, βαζώματα και εξέδρες κυρίως από ξενοδοχεία, εστιατόρια και κέντρα διασκέδασης. Από αυτά έχουν εκδοθεί 3.216 πρωτόκολλα κατεδάφισης σε όλη την Ελλάδα, τα οποία είναι ανεφάρμοστα. Η παραλία λοιπόν και ο Αιγιαλός συνιστούν χώρους τους οποίους προσβλέπει ανέκαθεν το επιχειρηματικό κεφάλαιο, καθώς αποτελούν κερδοφόρες επενδύσεις. Η διεκδίκηση, βέβαια, από τη μεριά του κεφαλαίου μέσα στην εποχή της κρίσης βαθαίνει ακόμη περισσότερο και αυτό αποτυπώνεται πολύ καθαρά στην νομοθετική απόπειρα που γίνεται ένα χρόνο πριν, το Μάιο του 2014, όπου η συγκυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ βγάζει στη διαβούλευση το σχέδιο νόμου για την οριοθέτηση, διαχείριση και προστασία Αιγιαλού παραλίας. Πολλά άρθρα αναφέρθηκε σήμερα όπως πριν γράφονται εκείνη την εποχή που αποδομούν αυτό το νόμο και γίνεται μια πολύ μεγάλη κινητοποίηση του δικτύου παραλίες ώρα 0. Έχει αξία ενδεικτικά να θυμηθούμε κάποιες διατάξεις του νόμου εκτρώματος, όπως αποκαλούνταν εκείνη την εποχή.
Στο άρθρο 10, έλεγε το άρθρο 10 ότι επιτρέπεται η παραχώρηση της χρήσης αιγιαλού, κοινότητας, παραλίας κλπ. Με σκοπό την οικονομική τους αξιοποίηση για την εκτέλεση έργων. Η πρόσβαση του κοινού στις παραχωρούμενες εκτάσεις δεν είναι δεδομένη, έλεγε ο νόμος, αλλά παρέχεται κατόπιν στάθμισης συμφερόντων. Στο ίδιο δε άρθρο έλεγε ότι στις παραχωρούμενες εκτάσεις μπορεί να περιλαμβάνονται κηρυγμένοι αρχαιολογικοί χώροι, μνημεία, ιστορικοί τόποι ή προστατευόμενες περιβαλλοντικά περιοχές, τοπία ιδιαίτερου φυσικού κάλους ή ευπαθή οικοσυστήματα με σύμφωνη γνώμη των κατά περίπτωση αρμόδιων Υπουργείων. Στο άρθρο 13, ο παραλογισμός κορυφώνεται ακόμα περισσότερο. Επιτρέπεται, έλεγε ο νόμος, η παραχώρηση της χρήσης νησίδων, υφάλων, σκοπέλων και αγαθών θαλάσσιων εκτάσεων και του συνεχόμενου αιγιαλού και της παραλίας για την εξυπηρέτηση γεωργικών, κτηνοτροφικών, αλλιευτικών, αυτοαθλητικών, τουριστικών και εν γέννη επιχειρηματικών σκοπών. Με τον ίδιο νόμο προτείνονταν να νομοποιηθούν όλα τα αφαίρετα που κατασκευάστηκαν πριν από την έναρξη ισχύως του νόμου αυτού. Μετά το τεράστιο κύμα αντιδράσεων, η συγκυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ αποσύρει το νομοσχέδιο του διαβούλευση και τελικά δεν το καταθέτει στην Βουλή. Ναι. Να σημειωθεί όμως ότι στο μνημονιακής εμπνεύσεως στα ΙΠΕΔ έχουν περάσει 90 παραλίες από όλη την Ελλάδα προς πώληση. Αξίζει στο σημείο αυτό να αντιπαραβάλλω μια πρόσφατη απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που βάζει μια τελείως άλλη διάσταση στο θέμα. Με την 646 του 2015 απόφαση του ΣΤΕ, υψώνεται ακτίδα προστασίας κατά της μαζικής παραχώρησης του αιγιαλού για εκμετάλλευση του ΣΟΤΑ. Στο σκεπτικό του, το δικαστήριο καθιστά σαφές ότι στα κοινόχρηστα πράγματα περιλαμβάνονται αιγιαλός και παραλία και σε συνδυασμό με τις διατάξεις του νόμου του 2001 που σας ανέφερα πριν, η παραχώρηση δικαιωμάτων απλής χρήσης του ΣΟΤΑ επιτρέπεται για την άσκηση δραστηριοτήτων, οι οποίες είναι ήπιες και συμβατές με τον προορισμό τους ως κοινόχρηστων, μόνο κατά περίπτωση και μεμονωμένα και αφού προηγηθεί λεπτομερής και εξατομικευμένη κρίση της διοίκησης. Το δικαστήριο κρίνει πως η απόφαση η οποία είχε προσβληθεί και έφτασε στο Συμβούλιο της Επικρατείας η κοινική απόφαση είναι παράνομη σε δύο σημεία. Το πρώτο σημείο είναι ότι αφορά τη συλλήφθην παραχώρηση του συνόλου των αιγιαλών και της παραλίας στους Δήμους και το δεύτερο σημείο είναι ότι συνδέεται με την παραχώρηση της εκμετάλλευσης από τους Δήμους προς τους τρίτους. Και λέει η απόφαση το πολύ σημαντικό, ότι η έγκριση των Υπουργών Οικονομικών και Εσωτερικών για την περαιτέρω μεταβίβαση σε τρίτους του δικαίωματος απλής χρήσης αιγιαλού και παραλίας από τους Δήμους ως παραχωρησιούχων χορηγείται κατά περίπτωση προκειμένου να επιτευχθούν οι στόχοι του νομοθέτη για την προστασία των παράκτων οικοσυστημάτων που κινδυνεύουν από την υπερεκμετάλλευση και να διαφυλαχθεί η κοινοχρησία τους. Λόγω της σπουδαιότητας του θέματος, η απόφαση αυτή έχει προσωρινό χαρακτήρα και θα συζητηθεί στην επταμελή σύνθεση του Συμβουλίου της Επικρατείας 3 Ιουνίου του 2015 και ελπίζουμε να παραμείνει ως έχει. Έχοντας αναφέρει όλα τα παραπάνω, στο πλαίσιο της συζήτησής μας αξίζει να κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις. Ο νόμος, κατά την άποψή μου, αποτυπώνει τις επικρατούσες πολιτικοκοινωνικές συνθήκες. Το πνεύμα του συνήθως δεν είναι περισσότερο προωθημένο από αυτό που μπορεί να δεχτεί ή αν θέλετε να ανεχτεί μια κοινωνία. Αυτό σημαίνει ότι η εκάστοτε κυβέρνηση, η οποία αναλαμβάνει νομοθετική πρωτοβουλία, δηλαδή καταθέτει νομοσχέδια, θεσμοθετεί με βάση τις πολιτικές επιλογές, τις προτεραιότητές της, τον πολιτικό της σχεδιασμό και τους σκοπούς και τα συμφέροντα που θέλει να εξυπηρετήσει μέσα στα πλαίσια όμως που ορίζονται από τον ασκούμενο σε αυτή την κοινωνικό έλεγχο. Και το Σύνταγμα της χώρας μπορεί να ορίζει στο πρώτο του άρθρο ότι θεμέλιο του πολιτεύματος είναι η λαϊκή κυριαρχία και ότι όλες οι εξουσίες πηγάζουν από το λαό και υπάρχουν υπέρ αυτού. Όμως το Σύνταγμα έχει καταστρατηγηθεί ανάμεσα σε άλλα και σε αυτό το σημείο πάρα πολύ, ιδιαίτερα τα τελευταία 6 μνημονιακά χρόνια. Από την άλλη, εστιάζοντας ξανά στο θέμα του χώρου, ούτε στο Σύνταγμα αλλά ούτε και σε κανέναν άλλο νόμο δεν προβλέπεται ένα δικαίωμα συγγενικό με άλλα ατομικά και κοινωνικά δικαιώματα, αλλά όχι ταυτόσιμο. Πρόκειται για το δικαίωμα στην πόλη ή ακόμη πιο αυθεντικά για το δικαίωμα στον χώρο, όπως εκάστοτε αυτός ορίζεται και προσδιορίζεται.
Και το λέω αυτό γιατί η διεκδίκηση του χώρου, ιδιαίτερα του αστικού χώρου, σύμφωνα με το χάρτη στο οποίο έρχομαι εγώ, μετατρέπεται σε συνιστόσα αιχμηρών πολιτικών αγώνων σε παγκόσμια κλίμακα. Απέναντι λοιπόν σε εκείνες τις πολιτικές αλλά και τις στρατηγικές σχεδιασμού που ξεπερνούν βέβαια την εθνική κλίμακα και θέλουν να μεταμορφώσουν το πολύμορφο ανθρώπινο πλήθος σε μια πειθαρχική κοινωνία που θα υποτάσσεται αμαχητή στα συμφέροντα των ολίγων, αναπτύσσεται μια νέα αστική κουλτούρα ανυπακοής. Και είναι φανερό ότι σε συνθήκες κρίσης ή μετάβασης, μπορούμε να πούμε, όπου το καπιταλιστικό σύστημα για την επιβίωσή του μετέχεται επιθετικότερων και βιαιότερων μέσων, δοκιμάζοντας τα όρια και τα κεκτημένα της προηγούμενης ιστορικής περίοδου, η σύγκρουση των συμφερόντων των κοινωνικών ομάδων είναι από τη μία σφοδρότερη, αλλά από την άλλη διεξάγεται σήμερα χωρίς τα προκαλήματα της δημοκρατίας του παρελθόντος. Μιλώντας λοιπόν για δημόσιο χώρο, αυτός για να παραμείνει δημόσιος, κοινόχρηστος και προσβάσιμος σε όλους, δεν μπορεί παρά να διεκδικείται διαρκώς και αδιαλείπτως από τους πολλούς. Γιατί δυστυχώς η πραγματικότητα είναι ότι στην καθημερινή μας ζωή έχουμε δεχτεί σε μεγάλο βαθμό μια ζωή μακριά από το πράσινο, τα πάρκα και τις ακτές. Γιατί συχνά θυμόμαστε και υπερασπιζόμαστε το δημόσιο χώρο μόνο όταν πρόκειται να μας τον πάρουν. Γιατί δεν περνάμε χρόνο στο δημόσιο χώρο, δεν τον χρησιμοποιούμε ως τόπο συνάντησης, χαλάρωσης και διαλόγου, αλλά συχνά ως τόπο διέλευσης. Και η υποταγή μας σε αυτό το πρότυπο ζωής στην πόλη αφήνει το δημόσιο χώρο εκτεθειμένο στο επενδυτικό κεφάλαιο. Η πόλη, και κλείνω εδώ, και τα αστικά χωρικά διαθέσιμα, και επανέρχομαι στο Μάρβελ, μπορούν να γίνουν ή είναι εν δυνάμει ένα ενεργό και ανεξάρτητο πεδίο δυνατοτήτων, απρόβλεπτων συμβάντων, τόποι δυνητικών συναντήσεων με την εταιρεότητα. Αυτή πρέπει να είναι και η στόχευση των κινημάτων της πόλης, να διεκδικήσουν δηλαδή τα χαρακτηριστικά αλλά και την προοπτική διαβίωση στην πόλη, οικειοποιούμενοι του δημόσιου χώρου, ιδρύοντας χώρους και χωροποιώντας το όραμα μιας ανοιχτής και διαφορετικής κοινωνίας. Πρέπει λοιπόν ως ενεργοί πολίτες να αναδιεκδικήσουμε τις πόλεις και να θέσουμε με αυτόν τον τρόπο σε αμφισβήτηση τις κυρίαρχες σε παγκόσμιο επίπεδο πολιτικές και οικονομικές δυνάμεις του κεφαλαίου, αλλά και τον ιδεολογικό του ηγεμονισμό.